Έχετε νούμερα. Νούμερο, μαλάκα. Έχετε νούμερα. Χωρίς άτομα, λέει αμέσως. Είστε. Κατευθείαν αμέσως. Χωρίς άτομα, με την κουκούλα. Γελάσαι. Ναι, για να μην κλέψω. Σε έχεις μπιφτέκι τώρα. Όχι ρε μαλάκα, τώρα μου το νούμερο. Τι είναι για νουράκο, παιδί μου. Γιατί είσαι σαστισμένος. Ναι, very funny. Μπορώ να έχω τα πράγματα μου, σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πού είναι πέματά σου, ρε μαλάκα. Πολύ πέρα. Προχωρήσω στη διπλανή. Παιδιά δεν το είχα κλειδώσει. Όχι, δεν το είχα κλειδώσει. Κλειδωμένο ήταν, ρε μαλάκα. Ξαφανίστηκα. Τακτοποιημένα κομπλέ όλα. Μπράβο! Δεν είχα κλειδώσει τώρα, αλήθεια δεν είχα κλειδώσει. Τραμπάει το πρώτο κεφαλικό. Και οι πρωταγωνιστές. Αυτό το μητάκι το θέλω. Ο πρωταγωνιστής. Ο σκηνοθέτης της ταινίας. Αμάν! Τα καθάρματα!